Τώρα τραβάζει. Βλέπεις εδώ το χρόνο. Βλέπεις το χρόνο. Μάλιστα, μάλιστα. Καλά να περνάτε, και του χρόνου, και του χρόνου. Καλή χρονιά με υγεία. Να είστε καλά. Καλά να περνάτε και του χρόνου, με υγεία. Αυτά θα μας μείνουνε. Εδώ, και του χρόνου να είμαστε καλά. Χρόνου και του χρόνου. Χρόνια πολλά. Εκεί, να είστε καλά, να είστε καλά. Να χαίρεσαι τον κουμπάρο σου, ακούλα. Να χαίρεσαι τον κουμπάρο σου του. Άντε, κάθε χρόνο και περισσότερο μαζευόμαστε, έτσι. Καλά είπατε. Μπράβο, μπράβο, βέβαια. Τώρα και στο Παγκύρ. Και του χρόνου, άντε με το καλό εσύ. Καλή όρεξη, γαδέτες, καλή όρεξη. Υγεία. Και αυτό τώρα, πώς το ανεβάζουμε? Τι είστε, Το πιένουμε αυτό.